όλες. Τι μια φωτογραφία ήταν έτσι, λες? Ναι, όχι. Αυτό τι είχαμε βγάλει. Καλημέρα. Καλημέρα. Ευχόμαστε σε όλους υγεία, Γκολεμκέφ. από την οικογένεια Αρμινιώκη και πάλι. Κακουχάε. Θέλει να μας βγάλει ο Δημήτρης κάτι να στείλει στον Δημήτρη. Θα πάρει τηλέφωνο εδώ προς το Σταρνί. Έλα, να μας βγάλει μια φωτογραφία, θεία, εδώ. Εδώ, το θείο, εδώ, the best cooker. Chef, The best. Είστε The best chef. chef, yes, Michelin star. Michelin. Beautiful.